περάσουμε τώρα στη Γαλλία. Η εικόνα της Γαλλίας στον ελληνικό τύπο, μια διαφορετική ανάλυση, θα την παρουσιάσει η Μαριλένα Δημητρίου, ερευνήτρια στο Εργαστήριο Στρατηγικής Επικοινωνίας και Μέσων Ενημέρωσης του Πανεπιστημίου Πειραιά. Και είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί ο κύριος Μούσιος είχε κάποιο πρόβλημα υγείας, οπότε δεν θα μπορέσει να είναι μαζί μας. Το ενδιαφέρον σε αυτές τις συναντήσεις είναι ότι μαθαίνουν και καινούργια ερευνητικά, ή όχι τόσο καινούργια ερευνητικά εργαλεία. Στέλνει μάθη. Μαριλένα, σε ακούω. Καλησπέρα για άλλη μια φορά. Θα παρουσιάσω την έρευνα του κ. Μπούσιου σχετικά με την εικόνα της Γαλλίας στον ελληνικό τύπο, μια διαχρονική ανάλυση. Η έρευνα πραγματοποιήθηκε με την προσωπική απεικόνιση του συστήματος κρατών στα μέσα ενημέρωσης. Χρησιμοποιήθηκε η ποσοτική ανάλυση περιεχομένου σε όλα τα κείμενα, τα οποία περιέχουν αναφορά σε μια ξένη χώρα. Εξετάζονται οι εικόνες όλων των κρατών σε δύο ελληνικές εφημερίδες με διαφορετική πολιτική τοποθέτηση. Εξετάζεται μόνο η απεικόνιση των ξένων κρατών. Δεν συμπεριλαμβάνεται στην ανάλυση η εικόνα της Ελλάδος. Η μονάδα ανάλυσης είναι η απεικόνιση μιας ξένης χώρας όταν δημοσίευμα. Μια βάση δεδομένων που περιέχει στοιχεία για ολόκληρο το σύστημα κρατών σε διαφορετικές χρονικές περιόδους επιτρέπει την εξαγωγή αναλύσεων για συγκεκριμένες χώρες. Ο κ. Μπούσιος αντλεί την ανάλυση του από στοιχεία από αυτή τη βάση για να αναλύσει την εικόνα της Γαλλίας. Η πρώτη μέτρηση με το συγκεκριμένο εργαλείο έγινε τον Ιούνιο του 2012. Στις εφημερίδες Καθημερινή και Τα Νέα. Το σύνολο των απεικονίσεων ήταν 7.143. Συνολικά έχουν γίνει 5 μετρήσεις με το συγκεκριμένο ερευνητικό εργαλείο, με τη δεύτερη να πραγματοποιείται το Μάρτιο του 2013, πάλι στην Αυγή και Τα Νέα, με σύνολο 3.918 απεικονίσεις. Στη συνέχεια, το Δεκέμβριο του 2014, στις εφημερίδες Αυγή και Καθημερινή, με ένα σύνολο απεικονίσεων 5.196 απεικονίσεις. Η τέταρτη, το 2015, με 5.162 απεικονίσεις. Και η τελευταία, που έγινε το περασμένο Δεκέμβρη, Νοέμβρη με Δεκέμβρη, 7.079 απεικονίσεις. Αυτές οι 4 τελευταίες έρευνες έγιναν στα πλαίσια του Εργαστηρίου Στρατηγικής Επικοινωνίας και Μέσων Ενημέρωσης. Το πρώτο ερευνητικό ερώτημα είναι ποια είναι η ορατότητα της Γαλλίας. Έπειτα προκύπτει το θέμα ποιο είναι το αξιολογικό της στοιχείο. Ποια ειδησιογραφικά θέματα συνεισφέρουν στην εικόνα της. Ποια ερμηνευτικά σχήματα οργανώνουν την εικόνα της. Και τέλος, πώς εξελίσσονται διαχρονικά σε σχέση με βασικά γεγονότα τα χαρακτηριστικά της εικόνας της Γαλλίας. Ο πίνακας αυτός δείχνει το σύνολο των απεικονίσεων των κρατών που εμφανίζονται αναθεματική κατηγορία. Με τον τρόπο αυτό, μετράμε την επίδραση της ειδησιογραφικής θεματολογίας στην ορατότητα της εικόνας των ξένων κρατών. Η μεταβολή στα ποσοστά δείχνει μεταβολή στη σημαντικότητα διαφόρων θεματικών σε διαφορετικές χρονικές περιόδους. Με τον τρόπο αυτό, μπορούμε να εξετάσουμε τις απεικονίσεις των κρατών σε περιόδους που κυριαρχεί μια συγκεκριμένη κατηγορία θεμάτων, όπως είναι η οικονομική κρίση ή η τρομοκρατία. Όταν εξειδικεύουμε αυτά τα στοιχεία ως προς μια συγκεκριμένη χώρα, όπως θα κάνουμε στη συνέχεια και με τη Γαλλία, μπορούμε να δούμε πώς επηρεάζει η θεματολογία την εικόνα μιας συγκεκριμένης χώρας. Οι θεματικές κατηγορίες εδώ είναι προϊόν συνάθρησης. Η κωδικοποίηση έχει γίνει με ένα πολύ πιο αναλυτικό εργαλείο. Τα αποτελέσματα από την αναλυτική κατηγοριοποίηση υπάρχουν στους βοηθητικούς πίνακες. Σε αυτό το πίνακα μπορούμε να δούμε την ορατότητα της Γαλλίας όπως εξελίσσεται διαχρονικά. Στην πρώτη στήλη των αριθμών των απεικονίσεων είναι ο αριθμός των απεικονίσεων της χώρας. Στην τρίτη στήλη, μάλλον, μπορούμε να δούμε το ποσοστό των απεικονίσεων της Γαλλίας στο σύστημα κρατών. Και στο τέλος της σειράς σημαντικότητας, δηλαδή στο σύνολο των κρατών,
σειρά κατέγραψε η Γαλλία. Βλέπουμε ότι το Νοέμβριο η Γαλλία, σε ένα σύνολο 198 περίπου κρατών, κατατάσσεται πρώτη. Εδώ βλέπουμε και αναλυτικότερα το πώς η δισογραφική θεματολογία επηρεάζει την εικόνα της Γαλλίας. Βλέπουμε ότι η μεγαλύτερη αλλαγή υπάρχει στα θέματα στη διεθνή πολιτική και ασφάλεια, όπου τον Νοέμβριο του 2015 υπάρχουν 298 αποκονήσεις, όπου καταλαμβάνει το 40,7% του συνόλου. Ένα σημαντικός δείκτης για την εικόνα μιας χώρας είναι η αξιολόγησή της. Η αξιολόγηση είναι σημαντικό στοιχείο στην εικόνα μιας χώρας. Η αξιολόγηση της χώρας, της ειδήσης, προκύπτει από τη δυναμική του γεγονότος με το οποίο συσχετίζεται η χώρα, τις δισογραφικές μεροληψίες κατά τη διατασκευή της είδησης, τις στρατηγικές που χρησιμοποιούν οι πηγές της είδησης. Η μέτρηση γίνεται με μια εξαβαθμιαία κλίμακα, όπου μετράμε το πολύ αρνητικό μέχρι το πολύ θετικό, με -2 και +2 αντίστοιχα, ενώ καταγράφεται και η απουσία αξιολόγησης. Η μέση τιμή της μεταβλητής αυτής λειτουργεί ως ένα αξιολογικό θερμόμετρο, το οποίο ακριβώς παίρνει τη μέσα από -2 έως -1. Στη συνέχεια, εξετάζεται η συνολική αξιολόγηση της χώρας. Η συνολική αξιολόγηση προκύπτει από τη δυναμική του γεγονότος που μπορεί να λειτουργήσει υπέρ ή κατά της ξένης χώρας, από τον λόγο των πηγών καθώς και από τη μεροληψία του συντάκτη του κειμένου. Όταν την αξιολόγηση καθορίζει η δυναμική του γεγονότος, καθώς και οι ίδιες αξιολογικές χρήσεις, χωρίς κάποιον επιθετικό προσδιορισμό, λαμβάνονται τιμές από 1 έως -1. Ενώ όταν υπάρχουν πιο έντονες αξιολογικές χρήσεις και επιθετικοί προσδιορισμοί, τότε η απονομή κωδικών γίνεται ακραία και φτάνει στο -2 ή στο +2 αντίστοιχα. Εδώ μπορούμε να δούμε την αξιολόγηση της εικόνας της Γαλλίας, καθώς και τη μέση αξιολόγησή της. Βλέπουμε πώς ακριβώς έχει μεταβληθεί. Η κρίση για την εικόνα ενός κράτους περιέχει το στοιχείο της υψηλής ορατότητας σε συνδυασμό με την αρνητική αξιολόγηση. Παρατηρούμε ότι στις δύο χρονικές περιόδους που έχουμε τις τρομοκρατικές επιθέσεις, αυξάνει η ορατότητα της εικόνας της Γαλλίας και μειώνεται η αξιολόγησή της, μιλώντας για ξεκάθαρα για μια εικόνα κρίσης. Αποθετική που είναι το 2012 και οριακά αρνητική που είναι στις δύο επόμενες μετρήσεις. Πού οφείλεται όμως το αρνητικό αυτό πρόσημο, ποια κατηγορία συμμετέχει πιο έντονα στην αρνητική διαμόρφωση της εικόνας της Γαλλίας? Θα το δούμε στον επόμενο πίνακα. Περνάμε καλύτερα στα ερμηνευτικά πλαίσια, όπου ερμηνευτικό πλαίσιο είναι μια κεντρική οργανωτική ιδέα ή αφηγηματική δομή που νοηματοδοτεί μια εκτελισσόμενη ροή γεγονότων. Στην ανάλυση χρησιμοποιούνται τα εξής πλαίσια. Το πλαίσιο της σύγκρουσης, όπου γίνεται η παρουσίαση της χώρας μέσα από αντιθέσεις, διαφωνίες, αντιπαραθέσεις, συγκρούσεις, αντιτιθέμενες απόψεις και ανταγωνισμούς. Το πλαίσιο κόστους επιπτώσεων, όταν η ξένη χώρα παρουσιάζεται σε όρους κόστους, επίπτωσης ή αρνητικής επίδρασης. Στο πλαίσιο θετικών επιδράσεων, η ξένη χώρα παρουσιάζεται να έχει θετικές επιδράσεις στον περίγυρό της. Ενώ στο πλαίσιο προβλήματος, η ξένη χώρα παρουσιάζεται να αντιμετωπίζει πρόβλημα, το οποίο αφορά ευθέως την ξένη χώρα ή ένα μέρος της χώρας, το οποίο όμως συσχετίζεται ευθέως με την ίδια. Στη συνέχεια υπάρχει το μελοδραματικό πλαίσιο. Η παρουσίαση της ξένης χώρας γίνεται από την οπτική της ανθρώπινης ιστορίας, καθώς και από υποκειμενοποίηση, συναισθηματισμούς και μελοδραματισμούς. Στο πλαίσιο της ελπίδας, η χώρα παρουσιάζεται σε όρους ελπίδας και θετικών προσδοκιών, τις οποίες είτε έχει η ίδια είτε δημιουργεί. Στο πλαίσιο φόβου απειλής, η χώρα παρουσιάζεται σε όρους φόβου, απειλής και αρνητικών προσδοκιών για το μέλλον. Αναφερόμαστε τόσο στις περιπτώσεις που η χώρα βιώνει το φόβο απειλή, όσο και στις περιπτώσεις που αποτελεί το παραγωγικό του αίτημα. Τέλος, στο πλαίσιο ηγεμόνα, παρουσιάζεται η χώρα σε όρους κυριαρχίας. Να ελέγχει, να ασκεί ισχύ σε διεθνές επίπεδο, να καθορίζει τις εξελίξεις σε άλλα κράτη. Δεν εντάσσεται η άσκηση κυριαρχίας του κράτους στο εσωτερικό του.
Εδώ σχηματικά μπορούμε να δούμε την πλαισίωση της Γαλλίας τον Νοέμβριο του 2015 και τον Ιούνιο του 2012. Παρατηρείται ότι τον Νοέμβριο του 2015 υπάρχει έντονο το πλαίσιο της σύγκρουσης και του φόβου, γεγονός που οφείλεται στα τρομοκρατικά χτυπήματα. Εδώ μπορούμε να δούμε και τη συγκριτική πλαισίωση της Γαλλίας ανάλογα με τις 5 μετρήσεις που έχουν γίνει. Βλέπουμε και πάλι εδώ κυριαρχεί το πλαίσιο φόβου με 30,1% και το συμπλησιακό με 47,3%. Κάποια συμπεράσματα. Τα θέματα που συγκροτούν την εικόνα της Γαλλίας είναι κυρίως η οικονομική κρίση και η πορεία της τον Ιούνιο του 2012 που οδήγησαν στη διαμόρφωση της εικόνας της χώρας υπό ένα πλαίσιο στρατηγικής και υπό ένα ευρωπαϊκό πλαίσιο. Πράγμα που αποδηλώνει ότι η Γαλλία γινόταν αντιληπτή ταυτιζόμενη με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τον Νοέμβριο του 2015 η εικόνα της χώρας αλλάζει υπό την επίδραση των δραματικών γεγονότων και η Γαλλία πλέον γίνεται αντιληπτή υπό ένα πλαίσιο φόβου, ότι δηλαδή βιώνει το φόβο σύγκρουσης και λιγότερο στρατηγικής. Τέλος, ενδιαφέρον παρουσιάζει το γεγονός ότι καθ' όλη την περίοδο της ανάλυσης η Γαλλία δεν απεικονίζεται με ηγεμονικούς όρους, πράγμα που δείχνει ότι τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης δεν θεωρούν τη χώρα αυτή ως ηγεμονικό παίκτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μια παρέμβαση του κυρίου Σαμαρά, πριν ολοκληρώσουμε. Θέλω εκ μέρους του κυρίου Βούση να ευχαριστήσω. Θέλω εκ μέρους του κυρίου Βούση να ευχαριστήσω και την κυρία Ιορδανίδη, διότι μας παραχώρησε τα στοιχεία από τη μέλη του 2012, καθώς και την πρόταση στα τέλη και στις αναλυτικές κατηγορίες. Το state map που το ξεκινήσαμε μαζί το 2012, υπάρχουν πολύ μεγάλες βάσεις δεδομένων, οι οποίες μας επιτρέπουν να αναλύσουμε την εικόνα κάθε χώρας, όποιας χώρας θέλουμε. Και είναι χαρακτηριστικός ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα στοιχεία από διαφορετικούς επιστήμονες για να χτίσουμε αυτόνομες αναλύσεις για συγκεκριμένα κράτη. Ευχαριστώ πολύ και πάλι.